Χιλιάδες οπαδοί του ΠΑΟΚ αποθεώνουν τους παίκτες του Δικεφάλου τα ξημερώματα έξω από την Τούμπα μετά την πρόκριση της ομάδος τους επί του Άρη στους 8 του Κυπέλλου Ελλάδος. Η Τούμπα φωταγωγήθηκε και οι οπαδοί σήκωσαν τους παίκτες στα χέρια. Διαφημίζει το ποδόσφαιρο, είναι όμορφο. Να υπάρχει έτσι πολύ ένταση και πολύ ενδιαφέρον. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι υπάρχει ικανοποίηση από όλους μας για το γεγονός ότι καταφέραμε και πήραμε την πρόκριση. Η πρόκριση κρίθηκε στη διαδικασία των πέναλτι που ήταν χιτσκοκική. Ο ΠΑΟΚ πέρασε στην προημιτελική φάση του κυπέλου αφού ο Καράμπελας αστόχησε στο 20ο πέναλτι. Στην κανονική διάρκεια του αγώνα και στην παράταση οι δύο ομάδες έχασαν από μια σημαντική ευκαιρία. Στο 88 ο ΠΑΟΚ με τον Σορλέν έφτασε κοντά στον γκολ, όμως ο Γάλλος άσος του Δικεφάλου αστόχησε από πλεονεκτική θέση. Στο 93ο λεπτό ο Χαλκιάς απέκρουσε το εντυπωσιακό ψαλίδι του Κάλβο και στη συνέχεια της φάσης και το πλασέ του Κάμπορα από τη μικρή περιοχή. Παίξαμε να κάνουμε πρόκριση. Προκριθήκαμε το δηλαδή, έχουμε έρθει εδώ να κάνουμε πρόκριση, αυτό κάναμε και είμαστε ευχαριστημένοι. Pero creio que a equipe está em hora buena porque aí de um esforço muito grande buscando o objetivo que era passar essa ronda da Copa de Grécia. Δυστυχώς σε ένα ακόμα μάτς της Θεσσαλονίκης ένας φίλαθρος έχασε τη ζωή του από ανακοπή καρδιάς. Ο άτυχος οπαδός του Άρη υπέστη ανακοπή, μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ αλλά οι γιατροί δεν μπόρεσαν να τον επαναφέρουν. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός, Σκόντα Ξάνθη ΑΕΚ, Πανιώνιος Αστέρας Τρίπολης, Πανσεραϊκός Παναθηναϊκός.